Πραγματικά στις εκλογές που προηγήθηκαν έδωσε έναν έντιμο αγώνα και πραγματικά οφείλω δημόσια να τον συγχαρώ γι' αυτό. Βρίσκονται εδώ και οι παναρκαδικές μας ομοσπονδίες. Η Παναρκαδική Ομοσπονδία που εκπροσωπείται με τον πρόεδρό της, τον Βασίλη τον Γιαννακάκο, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, και με τον γραμματέα Μεγαλόπολης τον κύριο Παντούλη, τον Αλέκο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Πανελλήνια Ένωση Αρκάδων με τον πρόεδρό της τον κύριο Ζαραφέτα και τον γραμματέα της τον κύριο Αναγνωστόπουλο. Βρίσκονται σχεδόν το σύνολο των πολιτιστικών συλλόγων της Αρκαδίας, είτε με τους προέδρους τους είτε με τους εκπροσώπους τους, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέχρι και το Επιμελητήριο Αρκαδίας εκπροσωπείται όλοι οι επαγγελματίες.
και με πρωτοβουλίες τέτοιες, σε εποχές δύσκολες που περνάμε, στις εποχές της μιζέριας, της κρίσης, τέτοια ξεφαντώματα, ξεφεύγουμε λίγο από τη μιζέρια μας. Μας δίνει χαρά. Και από την άλλη μεριά βλεπόμαστε. Ο πολιτισμός μας στηρίζεται. Γι' αυτό λοιπόν συγχαίρω πραγματικά το Σύλλογο Αρκάδων Ηλιουπόλεως που τόλμησε και βλέπω ότι πραγματικά σήμερα πέτυχε αυτή η ιστορία. Ανταποκριθήκαμε λοιπόν στο καλεσμά του και μαζί φέραμε και τα υπέροχα αυτά παιδιά τα οποία μας χαρίζουν αυτό το ωραίο θέαμα με τους αρκαδικούς, τους λεβέντικους, μωραΐντικους χορούς. Σαν περιφέρεια λοιπόν ανταποκρινόμαστε, προσπαθούμε. Αλλά και εσείς. Θέλω λίγο να κοιτάξετε κατά την Αρκαδία μας. Μην την ξεχνάτε. Αν κάποιοι από εσάς μπορείτε να γραφτείτε στα χωριά σας. Για τα χωριά μας το μόνο τακτικό έσοδο που έχουν είναι η λεγόμενη σάτα. Είναι πόσοι είναι γραμμένοι εκεί. Αυτά τα λεφτά παίρνουν τα χωριά μας. Οπότε αν γίνετε γραμμένοι προσφέρετε πραγματικά στον τόπο σας. Και από την άλλη μεριά ζητάω από εσάς να διαφημίζετε τον τόπο μας. Ο τόπος μας είναι υπέροχος και καλοκαίρι και χειμώνα. Όσοι πάνε εκεί σίγουρα θα ευχαριστηθούν. Επίσης να διαφημίζετε και να προτιμάτε τα προϊόντα μας. Τα αρκαδικά, τα αγνά αυτά προϊόντα. Και πάρα απ' όλα να έρχεστε να σας βλέπουμε. Έχουμε ανάγκη το χαμόγελό σας, την καλημέρα σας, την παρουσία σας. Δεν θέλω άλλο να σας κουράσω, γιατί όπως έλεγε και ο Πολύβιος, ο μεγαλοπολίτης, ο ιστορικός πριν 2000 χρόνια, για όλο τον κόσμο η μουσική και ο χορός είναι διασκέδαση. Για τους αρκάδες είναι ανάγκη. Την ανάγκη αυτή λοιπόν να τη ζήσουμε όλοι μαζί. Χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ στο δεύτερο αρκαδικό αντάμωμα. Να είστε καλά.